μεγάλο ποσοστό των κινήσεων που βλέπουμε γύρω μας υπάρχουν κάποιες καμπύλες, κάποιες τοξοειδείς κινήσεις. Είναι τα arcs. Ακόμα και σε αυτό το καρτούν που είδατε που είναι αρκετά έτσι, στεγνό υποτίθεται, υπάρχει έστω μια μικρή καμπύλη. Δεν φαίνεται βέβαια πάρα πολύ, είναι μια κίνηση εδώ που γίνεται στον ώμο για να γυρίσει το χέρι επάνω, όμως χρειάζονται πολλές περισσότερες κινήσεις για να έχουμε μια σοβαρή κίνηση συνολική. Εδώ κινείται ουσιαστικά μόνο ο ώμος. Το παράδειγμα λοιπόν που θα δούμε αφορά σε έναν άνθρωπο που θα φέρει με το χέρι το καπέλο στο κεφάλι του. Έχει όμως αρκετά arcs εδώ πέρα, να δούμε. Έχει ας πούμε το πρώτο βασικό εδώ κάπου στον ώμο, θα είναι ένα arc, ο αγκώνας, ο καρπός του, το χέρι επίσης και πιθανώς να βάλουμε ακόμα και στο καπέλο κάποιο arc, γιατί θα δούμε ότι θα παίζουν διάφορες αρχές εδώ που μπορεί να χρειαστεί να αξιοποιήσουμε. Πριν όμως δούμε τα arcs, έχουμε να δούμε βίντεο που μας στείλατε με ασκήσεις από τα προηγούμενα βίντεο και συγκεκριμένα για το μάθημα του ease in και ease out. Και ακόμα πιο συγκεκριμένα έχουμε να δούμε τις ασκήσεις του Μανόλο. Πάμε να δούμε. Η αρχική λοιπόν άσκηση που μας έστειλε ο Μανόλο ήταν λάθος γιατί δεν αφορούσε στην μπάλα που αναπηδά, εν τούτης την τσεκάραμε και αυτή και σε γενικές γραμμές μιλώντας το ease in και ease out το έχει πιάσει καλά. Να δούμε όμως που υπάρχουν τα προβλήματα, τα οποία δεν είναι άμεσα τόσο πολύ σχετικά με την άσκηση. Περισσότερο εδώ έχουμε να κοιτάξουμε το volume, δηλαδή πως η μπάλα δεν είναι σχεδιασμένη σωστά και δεν κρατάει τον όγκο της σε όλα τα καρέ. Οπότε αυτό δημιουργεί και ένα μπέρδεμα για να πούμε πόσο καλή τελικά έχει γίνει η άσκηση του ease in και ease out. Μπορώ να καταλάβω ενδεχομένως ότι σχεδιάστηκε με ποντίκι, αλλά θα πρότεινα Μανόλο να κάνεις εξάσκηση ακόμα και αν έχεις μόνο ποντίκι. Θα δεις σιγά σιγά πολύ μεγάλη βελτίωση. Μιλώντας πάντως πάλι γενικά, η αρχή έχει αποδοθεί σωστά. Να τη δούμε και λίγο πιο ολοκληρωμένα. Απλώς θα μπορούσε να είναι λίγο πιο γρήγορα κάποια πράγματα. Εδώ ας πούμε δεν έχεις βάλει ουσιαστικά ένα ακόμα λάθος, δεν έχεις βάλει μια κεντρική κίνηση εδώ που να δείχνει ταχύτητα, πάει κατευθείαν από το 6 στο 7, οπότε και αυτό δεν βοηθάει πολύ στο να φανεί η επιτάχυνση. Αυτά για την πρώτη άσκηση. Η δεύτερη άσκηση που μας έστειλε ο Μανόλο και ήταν ουσιαστικά η σωστή, ας το πούμε έτσι, έχει την μπάλα που αναπηδά. Και εδώ υπάρχει το πρόβλημα με το volume, εν τούτης έχει δώσει πιο καλή, έχει αποδοθεί καλύτερα εδώ ο όγκος. Είναι αυτό που σου είπα Μανόλο, όσο πιο πολύ ασκήσει τόσο πιο πολύ θα το διορθώνεις αυτό το πρόβλημα. Από εκεί και έπειτα όμως μπορούμε να πούμε ότι τα διαστήματα είναι γενικά πιο σωστά, εδώ υπάρχει και ένα καλύτερο ενδιάμεσο, αλλά να δούμε όμως και τα λάθη που μπορεί να πάρουν κάποιες βελτιώσεις, δεν είναι φοβερά τα λάθη, αλλά μπορούν να πάρουν κάποιες βελτιώσεις. Εδώ ας πούμε, καταρχήν δεν σημειώνουμε 0, έχουμε πάντα το 1. Οπότε ξεκινάμε ουσιαστικά από το 1. Νομίζω ότι το βλέπω ότι το έχει σωστά σημειωμένο εδώ το 1, το 0 το έχει ως καρέ που κάθεται. Το 1 λοιπόν ξεκινάμε και μετά κάνεις το κατεβάζεις κάτω, ok. Θα ήταν καλύτερο να δείχνεις την μπάλα ήδη να πέφτει από εδώ, αλλά ok, το κρατάμε και αυτό. Ένα πρόβλημα είναι εδώ. Με τον όγκο βλέπεις κιόλας εδώ πως φαίνεται. Ουσιαστικά εδώ η μπάλα έχει μεγαλώσει. Ο όγκος της μπάλας έχει μεγαλώσει. Θα έπρεπε να είναι πιο έντονο το stretch. Το stretch. Να είναι πιο, πώς να το πούμε έτσι, λίγο πιο σαν πεπώνει η μπάλα και να φύγει προς τα πάνω. Καλώς ακουμπάει προς τα κάτω εδώ, αν και θα μπορούσες να την κάνεις να έχει ήδη φύγει από εδώ, να μην ακουμπάει στο έδαφος. Θα ήταν καλύτερο το εφέ. Αλλά περισσότερο εδώ μας απασχολεί το θέμα του όγκου. Από εκεί και έπειτα, το πιο σημαντικό είναι ότι έχουμε πάρα πολλά καρέ εδώ και η μπάλα κάνει μια μικρή σχετικά κίνηση. Ας τη δούμε λίγο πιο αναλυτικά, όσο θα μας αφήσει
το βίντεο εδώ. Δηλαδή εγώ θα βάζα την μπάλα, θα μίκρανα την μπάλα και θα βάζα να κάνει μεγαλύτερο άλμα εδώ με τόσα πολλά καρέ, γιατί τώρα φαίνεται πάρα πολύ αργή η κίνησή της. Παρότι είναι σωστότερα τοποθετημένα εδώ στο chart τα καρέ μας, η κίνηση φαίνεται πάρα πολύ αργή. Αν και επαναλαμβάνω ότι η τοποθέτηση των καρέ δεν είναι λάθος, είναι λάθος ο σχεδιασμός, ας το πούμε έτσι, της κίνησης. Όμως το ease in και ease out έχει αποδοθεί. Όλα αυτά βέβαια είναι θέμα εμπειρίας που αποκτάτε. Οπότε Μανώλο, το καλύτερο που έχεις να κάνεις είναι να συνεχίσεις, είσαι σε σωστό δρόμο, συνεχίζεις να κάνεις τη δουλειά που κάνεις και με την εμπειρία θα βελτιώσεις σιγά σιγά το animation που κάνεις. Και θα έλεγα περισσότερο να δώσεις βάση στο σχέδιο. Ξεκίνα να σχεδιάζεις με το χέρι και με το μολύβι, νομίζω ότι θα κερδίσεις πάρα πολύ από εκεί. Πρώτα θα κάνουμε μια απλοποίηση των κινήσεων ή μάλλον του σώματος, ας το πούμε έτσι. Δεν θα κάνουμε σε πρώτη φάση το χέρι κανονικά. Θα φτιάξουμε, ας το πούμε έτσι, αρμούς. Σε αυτή τη φάση το βάζω από πάνω για να φαίνεται πιο εύκολα, ενώ μετά θα το περάσουμε από κάτω. Ας πούμε λοιπόν ότι ο ώμος είναι εδώ, σε αυτό το ύψος. Οκ. Ας πούμε έπειτα ότι... Και όχι πριν φτάσουμε σε αυτό, και κάπου εδώ θα είναι, ας πούμε, ο αγκώνας και τα λοιπά. Ας το κάνουμε λίγο μεγαλύτερο. Κάπου εδώ, ας πούμε. Θέλουμε λοιπόν, ας πούμε ότι ο αγκώνας κατεβαίνει κάπου εκεί και θέλουμε αυτός ο αγκώνας εδώ θα κάνει μια κίνηση. Το arc που θα κάνει αυτός όχι ο αγκώνας, εδώ είναι ο ώμος, το arc λοιπόν που θα κάνει ο ώμος είναι κάπως εδώ. Κάνει ένα τέτοιο σχήμα. Πόσα καρέ θα μπορούσε να είναι αυτό? Θα το αφήσουμε προς το παρόν, γιατί θα το οργανώσουμε καλύτερα εδώ, με τον αγκώνα. Θα βάλουμε τον αγκώνα, ας πούμε ότι κάπου εδώ είναι ο θώρακας, κάπου εδώ θα βάλουμε τον αγκώνα. Η κίνηση λοιπόν θα ξεκινήσει και θα είναι η εξής. Θα βγαίνει σιγά σιγά προς τα εμπρός ο αγκώνας και τραβάει σαφώς πάλι ο αγκώνας, έτσι, όμως, και τραβάει σαφώς και τον αγκώνα μπροστά. Δεύτερο καρέ, κάποια κίνηση. Εδώ λοιπόν τι μπορούμε να κάνουμε? Ας φτιάξουμε ένα chart για τον αγκώνα. Εδώ η κίνηση αρχίζει και κάπου εδώ θα είναι, ας πούμε, στο μέσον. Θα πηγαίνει κάπως αργά στην αρχή, θα επιταχύνει. Εδώ θα είναι το μεγαλύτερο και θα συνεχίσει μετά η ταχύτητα για να επιβραδύνει προς το τέλος. Δηλαδή η κίνηση θα επιβραδύνει κάπου σταδιακά προς τα εδώ. Και πόσα καρέ είναι αυτά? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 καρέ. Και εδώ θα είναι το 1. Ουσιαστικά λοιπόν έχουμε εδώ το 1, εδώ είναι το 2. Πάμε στο 3. Και πάμε πρώτα στον αγκώνα. Ο οποίος βγαίνει όλο και πιο μπροστά. Να το κάνω λίγο μεγαλύτερο. Πάλι με τον αγκώνα.
Ο ώμος βγαίνει λίγο πιο μπροστά, ο αγκώνας είναι σταθερά όπως έχει. Αυτό λοιπόν είναι το τρίτο το καρέ εδώ. Το τέταρτο στο επόμενο θα βγει πιο μπροστά. Ας έχουμε και αυτό σταμπαρισμένο. Όμως μέχρι εδώ νομίζω ότι ολοκληρώνει, δεν χρειάζεται κάτι παραπάνω σε κίνηση. Εδώ λοιπόν στο τέταρτο καρέ, λίγο πιο μπροστά ακόμα, λίγο πιο μεγάλη απόσταση του αγκώνα. Και στο επόμενο φτάνουμε αρκετά μπροστά πια. Εδώ ο αγκώνας μπορεί να μείνει στο ίδιο περίπου σημείο. Πάλι ο αγκώνας, ο ώμος στο ίδιο σημείο. Edit, undo. Και κοιτάξτε να δείτε, εδώ θα πρέπει να φτιάξουμε και την καμπύλη του αγκώνα στο περίπου. Δηλαδή υπολογίζουμε ότι θα είναι κάπου εδώ, η καμπύλη του αγκώνα θα είναι κάπως έτσι. Εδώ λοιπόν είμαστε σε αυτό το ύψος. Μεγαλύτερη ακόμα ταχύτητα εδώ για τον αγκώνα, ο ώμος μένει σταθερός. Okay. Πάμε στο επόμενο καρέ, στο 7. Υψώνεται και λίγο όμως. Αυτή τη φορά το πω σωστά. Και αρχίζουμε και μειώνουμε ταχύτητα 8. Αγκώνας, πάμε στο 10 και εδώ κλείνει ο αγκώνας. Μπορούμε όμως να το αλλάξουμε μετά, θα δείτε γιατί μπορούμε να κάνουμε ένα διαφορετικού τύπου arc με προοπτική, αλλά θα το τσεκάρουμε αργότερα αυτό. Μέχρι στιγμής λοιπόν εδώ τι έχουμε σαν κίνηση? Αφήστε την προηγούμενη κίνηση του χεριού, ας την κρύψουμε. Αυτή λοιπόν είναι η κίνηση του ώμου και του αγκώνα μέχρι εδώ. Και τώρα θα αρχίσουμε να προσθέτουμε στοιχεία. Θα πάμε να προσθέσουμε λοιπόν σε αυτό εδώ το στοιχείο και τον πύχη μέχρι και τον καρπό. Εντάξει, σε αυτό εδώ το καρέ βλέπετε ότι δεν φαίνεται κάτι, οπότε προχωράμε. Ούτε σε αυτό. Πάμε στο τρίτο και έρχομαι σιγά σιγά. Τώρα η σκέψη μου είναι να κάνουμε και ένα λίγο πιο έντονο follow through. Οπότε εδώ ο πύχης ας πούμε μπορεί να πάει κάπως εδώ. Και θα δείτε γιατί. Ο πύχης και θα φτάσουμε στον καρπό εδώ, έτσι. Και αφού θα κάνουμε αυτήν εδώ την κίνηση, να φτιάξουμε, να δούμε εδώ που θέλουμε να είναι ο καρπός. Εδώ ο αγκώνας και ο καρπός θα πρέπει να έχουν κάνει μία κίνηση πιο παράλληλη, μάλλον με πιο προοπτική, ώστε
να βάλουν το καπέλο στο κεφάλι. Οπότε θα είναι κάπως έτσι εδώ το σχήμα, ας το πούμε. Και πάμε πάλι κάτω. Επομένως μπορούμε να γράψουμε μία πορεία κάπως έτσι, αλλά θα χρειαστεί μια προσοχή και μια καλύτερη οργάνωση. Θα δούμε πώς θα το κάνουμε λοιπόν. Πάλι καρέ αυτό. Σε αυτό το σημείο αρχίζει σιγά σιγά και παίρνει ο καρπός μια προοπτική την οποία σταδιακά θα αυξάνει. Εδώ αρχίζουμε και παίζουμε με υπερβολές, όπως βλέπετε. Το χέρι έχει σπάσει εδώ ουσιαστικά, έτσι όπως το κάνω. Αλλά εδώ η προοπτική υπάρχει σιγά σιγά κάπως έτσι. Και εδώ ακόμα περισσότερο. Ακολουθούμε την καμπύλη, το τόξο που γράφει η κίνηση. Ο καρπός τώρα πλέον κάπου είναι εδώ. Εδώ μπορούμε να γράψουμε κάπου εδώ τον καρπό πάλι. Εδώ μπορεί να ανεβαίνει και λίγο πιο πάνω για να περάσει και το καπέλο από πάνω. Πλέον εδώ υπάρχει προοπτική, έτσι. Δηλαδή εδώ μπορούμε να σχεδιάσουμε τον κύκλο μεγαλύτερο, περισσότερο, για να φανεί ότι εδώ είναι η προοπτική. Και εδώ κλείνει ο κύκλος. Για να δούμε λοιπόν τι έχουμε κάνει στο σχεδιάγραμμά μας με το χέρι μέχρι εδώ. Ωραία. Μας μένει το χέρι και ίσως και το καπέλο. Θα δούμε. Ξεκινάμε λοιπόν που περίπου θα αρχίσει να φαίνεται το χέρι. Εδώ δεν φαίνεται ακόμα. Εδώ πάλι παίζοντας με το follow through μπορούμε πάλι να έχουμε ένα χέρι σπασμένο. Και για να δούμε εδώ η κίνηση πως θα είναι. Το χέρι εδώ θα είναι σε περίπου αυτό το σημείο. Επομένως από εδώ που φαίνεται, που θα αρχίσει να παίζει μπάλα το χέρι, μέχρι εκεί μπορεί να κάνει μια πιο ανοιχτή κάπως. Όχι τόσο. Γιατί υπάρχει και προοπτική, όπως είπαμε, στον καρπό. Πιο κλειστή γραμμή μέχρι να φτάσει εκεί. Πιο κλειστή καμπύλη του. Εδώ λοιπόν το χέρι είναι κάπου εδώ. Ας μην το κάνουμε πιο σύνθετο, ας πούμε ότι πιάνει και το καπέλο εδώ, χωρίς να του δώσουμε απαραίτητα του καπέλου όλες τις καμπύλες. Προχωράμε. Το χέρι είναι κάπου εδώ και το καπέλο επίσης. Το χέρι εδώ γίνεται, μπαίνει και αυτό αναγκαστικά στην προοπτική, αλλά επειδή ακριβώς είναι χωριστό μπορούμε να το κάνουμε να είναι λίγο πιο κάτω μαζί με το καπέλο. Κάπου εδώ. Εδώ μπορεί να έχει μια επίσης διαφοροποίηση. Συνεχίζουμε εδώ. Να βάλουμε και το καπέλο εδώ. Όχι, το έχω βάλει. Εδώ.
και εδώ είναι σχεδόν στην ίδια προοπτική με τον καρπό και το καπέλο. Στις επόμενες φάσεις το καπέλο μπορούμε να το βάλουμε στη θέση του, ας πούμε. Για να δούμε λοιπόν τι έχουμε κάνει ως τώρα εδώ με αυτό το εμπερδεμένο με animation, αλλά νομίζω μπορείτε να... Ας βγάλω τα onion skins. Νομίζω ότι μπορείτε να καταλάβετε περίπου τι κάνουμε εδώ. Παίζοντας και με τις προοπτικές, δηλαδή εδώ υπάρχει, αυτό θέλω να σας πω, ότι υπάρχει και άλλη μία προοπτική, η οποία έχει, ας το βάλω από εδώ, ένα τέτοιο, ας το πούμε έτσι, σχεδιάγραμμα, ουσιαστικά. Κάπως έτσι. Όχι πια στον κάθετο άξονα, στον οριζόντιο, φανταστείτε εδώ. Για το τμήμα ειδικά από τον αγκώνα μέχρι και το χέρι. Και εδώ λοιπόν έχουμε καμπύλες που θα πρέπει να τις σημειώνουμε και αυτές. Εδώ λοιπόν έχουμε την βασική κίνηση που θα κάνει το χέρι. Και τώρα θα σας αφήσω. Αυτό λοιπόν είναι βασικά το μάθημα για να καταλάβετε περίπου πώς παίζουμε με τις καμπύλες στο συγκεκριμένο παράδειγμα. Καμπύλες υπάρχουν σε πάρα πολλά κομμάτια του animation. Εδώ λοιπόν θα σας αφήσω για να φτιάξω το animation, ουσιαστικά να περάσω όλα τα σημεία πάνω στο animation όπως πρέπει εδώ, δηλαδή να φτιάξω το χέρι του κανονικά πια του χαρακτήρα μας και να σας δείξω το animation ολοκληρωμένο. Και τώρα η άσκηση, την οποία την έχουμε ήδη κάνει εδώ πέρα σήμερα, οπότε ουσιαστικά θα εξεταστείτε στο αν παρακολουθούσατε το μάθημα. Είναι μια παλιότερη άσκηση, την έχουμε κάνει σε άλλο μάθημα και αφορά στην κίνηση του χεριού που κάνει έτσι και μετά δείχνει. Θέλω λοιπόν αυτή την κίνηση μόνο, δεν θέλω ολόκληρο το χέρι, θέλω μόνο τους αρμούς και τα οστά εντός εισαγωγικών μαζί με τα arcs να την αποδώσετε και να έχετε μέσα φυσικά και is in, is out, follow through και όσες αρχές έχουμε εξετάσει μέχρι τώρα. Περιμένω τα βίντεο σας στο info@vktunes και θα τα δούμε μαζί στο επόμενο βίντεο. Τα λέμε, γεια χαρά!